Πίσω στα δικά μας να μιλήσουμε για πολιτισμό. Μετά τη μεγάλη επιτυχία φέτος το χειμώνα στο θέατρο Κάτια Δανδουλάκη, η απολαυστική παράσταση «Να ζει κανείς ή να μη ζει» περιοδεύει πλέον σε όλη τη χώρα. Πρόκειται για μια ξεκαρδιστική κωμωδία που γνωρίσαμε στον κινηματογράφο από τον Μέλ Μπρούξ και παρουσιάζεται από έναν θίασο λαμπερών κωμικών ηθοποιών. Έχουμε τη χαρά και τη τιμή να βρίσκεται κοντά μας ένας εκ των πρωταγωνιστών, ο Χρήστος Χατζηπαναγιώτης. Χρήστο, γεια σας. Χαίρομαι πολύ που ξαναβρίσκομαι στο γνώριμο και φιλικό περιβάλλον της ΕΤ3. Και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε και θα μιλήσουμε για μια παράσταση που πραγματικά έτσι δεν είναι απλά ξεκαρδιστική. Περνάει με πολύ εύστοχο τρόπο και διάφορα μηνύματα ιδιαίτερα επίκαιρα στις μέρες μας. Μια παράσταση που πραγματικά αγαπήθηκε πολύ το χειμώνα. Εγώ δεν έπαιζα σε αυτήν το χειμώνα. Μια παράσταση που έκοψε 57.000 εισιτήρια σε μια περίοδο κρίσης και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, σημαίνει είναι πολλά πράγματα. Έτσι. Ναι, γιατί το κοινό αποφασίζει τελικά με δύναμη τι είναι αυτό που του αρέσει και τι όχι. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την παράσταση. Είναι πραγματικά μια ξεκαρδιστική κωμωδία, όπως είπες. Παρεξηγήσεων κωμωδία, έτσι. Ναι, σχεδόν μία φάρσα. Μετά την άλλη. Ναι. Η παρεξήγηση ναι. διαδέχεται η μία την άλλη. Ναι. Και ο εχθρός είναι ένας κοινός εχθρός. Έτσι. Πράγματι. Ο εχθρός είναι ο Γερμανός. Πράγματι, ο Γερμανός. Οι Ναζί. Οι Ναζί. Μιλάμε για την περίοδο έτσι βρισκόμαστε στην περίοδο της κατοχικής Πολωνίας. Κατοχικής Πολωνίας. Είναι η περίοδος που μόλις εισβάλλουν οι Ναζί στην Πολωνία. Το ζευγάρι είναι ένα ζευγάρι διάσημων ηθοποιών σε ένα κεντρικό θέατρο της Βαρσοβίας, η Κάτια Δανδουλάκη και ο Χρήστος Χατζηπαναγιώτης. Το ζευγάρι, το θέατρο Μπρόνσκι έχει το όνομά τους και εκεί αρχίζει ένα γαϊτανάκι παρεξηγήσεων και απολαυστικών καταστάσεων, πολύ απολαυστικών και για μας και για το κοινό. Το επισημένο το σχολιάζαμε την ώρα που δεν ήμασταν στον αέρα. Είναι μία από τις πολύ αγαπημένες ταινίες. Όποιος την έχει δει, πραγματικά ανήκει στον κλασικό κινηματογράφο πλέον. Σωστά. Και η ταινία και το σενάριο. Ναι, έχει σημαδέψει μια ολόκληρη γενιά αυτή η ταινία. Ακριβώς. Και αντιλαμβάνομαι ότι πραγματικά το κοινό όχι απλά το απολαμβάνει, πρέπει να συμμετέχει κιόλας σε αυτόν τον κύκλο των παρεξηγήσεων. Είναι αλήθεια, γιατί έχουν κάνει μια πραγματικά υπέροχη διασκευή τα παιδιά, ο Θανάσης, ο Παπαθανασίου και ο Μιχάλης Ρέπας. Χαίρομαι πολύ που ξαναπαίζω σε έργο τους μετά τους Συμπέθερους, πάλι σε μια πραγματικά ξεκαρδιστική κωμωδία, και χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το θίασο των τόσο ταλαντούχων ηθοποιών. Θα ξεκινήσω και θα πω ότι χαίρομαι πολύ που συνεργάζομαι για πρώτη φορά με την Κάτια τη Δανδουλάκη. Χρόνια θέλαμε να συμβεί αυτό. Ήρθε η ώρα και ήρθε η ώρα με μια πάρα πολύ ωραία παράσταση. Αλλά χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι πάνω στη σκηνή με όλους αυτούς τους πολύ ταλαντούχους ηθοποιούς. Να πούμε λίγο τους συντελεστές. Βεβαίως, ο Τάσος ο Κωστής, ο Γιάννης ο Τσιμιτσέλης, η Σοφία Ιμουτίδου, η Χριστίνα Ιτσάφου, ο Πρόδρομος ο Τοσουνίδης, ο Σπύρος ο Μεριανός, ο Στέργιος ο Αντούλας και ο Διονύσης ο Κομνηνός. Τώρα, τα σκηνικά είναι της Μαραγκουδάκη, οι φωτισμοί να τα διαβάζω για να μην τα... Βεβαίως. Οι φωτισμοί είναι της Μαραγκουδάκη, είπαμε, η μουσική και τα τραγούδια, τη μουσική και τα τραγούδια τα έγραψε η Αφροδίτη Μάνου, τα κοστούμια τα έκανε η Εύελιν Σιούπη, η Θεσσαλονικιά και μόνιμη συνεργάτης των Ρεπαίων, τη χορογραφία η Έλενα Ιεροδήμου. Αυτά σε γενικές γραμμές. Είπες ότι είσαι πολύ χαρούμενος που επεδίωκες εδώ και πολλά χρόνια να συνεργαστείς με την Κάτια. Ναι, πάντα το λέγαμε. Και προέκυψε, εν πάση περιπτώσει, τώρα. Προέκυψε όμως σε μια πολύ δύσκολη χρονική συγκύρια. Πράγματι. Οικονομική κρίση. Πράγματι. Δυστυχία. Είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για τον κόσμο, για όλους μας. Φαντάζομαι δεν σας έχει αφήσει αλόβητους και εσάς τους ηθοποιούς. Αλίμονο, γιατί εμείς τι είμαστε, ιδιαίτεροι άνθρωποι. Ζούμε κι εμείς μέσα σε αυτή την κοινωνία όπως ζουν όλοι. Και βεβαίως μας έχει χτυπήσει η κρίση και το θέατρο και όλα τα περί το θέατρο. Τους φίλους μας, τους συναδέλφους μας, τους ανθρώπους που δουλεύαμε τόσα χρόνια μαζί. Είναι όλοι άνεργοι τώρα οι περισσότεροι. Σκέψου ότι στην τηλεόραση γινόντουσαν κάθε χρόνο 50 σύριαλ και τώρα γίνονται 2,5. Μάλιστα. Σκέψου όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όλο αυτό το δυναμικό είναι σπίτι του και περιμένει να βρει ένα φως. Μάλιστα.
Ευχόμαστε όλα να πάνε καλά. Εμείς να επισημάνουμε όλοι το ευχόμαστε για αυτό. όλους μας, για όλους σας. Έτσι είναι. Και η τέχνη να μας καθοδηγήσει λίγο και να μας... Η τέχνη έχει παρηγορητικό χαρακτήρα, ξέρεις. 2 ώρες με πολύ γέλιου και πολύ χαράς, που μπορεί να απαλύνουν λίγο τον πόνο από όλο αυτό που μας συμβαίνει γύρω μας. Να πούμε ότι είναι στο Θέατρο Δάσους σήμερα και αύριο. Σήμερα και αύριο, και αμέσως μετά συνεχίζουμε σε μια πολύ μεγάλη περιοδεία, το δεύτερο μέρος της περιοδείας μάλλον, που είναι η Μακεδονία. Δηλαδή πάμε Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη, Ξάνθη, Τρίκαλα, Γιαννητσά, Έδεσα. Μάλιστα, καλή επιτυχία να ευχηθούμε σε όλους σας. Θα έρθεις το βράδυ. Φυσικά. Ωραία. Καλό χειμώνα να έχουμε επίσης, και να έχετε. Επίσης. Και θα τα ξαναπούμε, έτσι. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ, Χρήστο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, και τώρα αθλητική ενημέρωση.